σήμερα εργαζόμενοι και υγειονομικοί προσπαθούν να μην κλείσει, να μην υποβαθμιστεί περαιτέρω το παιδιατρικό. Και να μην υποβαθμιστεί και το αντίθετο, να ενισχυθεί, να έχει τους εργαζόμενους που πρέπει, τον εξοπλισμό που πρέπει. Γιατί να μην ξεχνούμε ότι το Καραμαντάνιο δεν είναι μόνο ένα νοσοκομείο παιδών της πόλης μας, αλλά είναι σε όλη την Δυτική Ελλάδα. Και επομένως αυτό είναι ένα αίτημα δίκαιο, το οποίο αγωνιζόμαστε εδώ και πολύ καιρό να γίνει πράξη. Έχει ήδη το Διοικητικό Συμβούλιο του Καραμαντανίου, έχει κάνει παρεμβάσεις τόσο στην έκτη ΥΠΕ, στο διοικητή της, όσο και στην Υπουργό Υγείας, για να δούμε τα ζητήματα τα οποία, με το πιο κρίσιμο ζήτημα το οποίο έχουμε τώρα, είναι το θέμα με τους αναισθησιολόγους, που καταλαβαίνετε ότι αν, για παράδειγμα, δεν έχουμε αναισθησιολόγους, σταματάει να λειτουργούν και τα χειρουργεία. Εάν σταματήσουν και τα χειρουργεία, σταματάει το νοσοκομείο, διότι είναι το μοναδικό νοσοκομείο παιδών το οποίο έχει χειρουργικά τμήματα. Η παιδιατρική που υπάρχει στο νοσοκομείο του Ρίου είναι μόνο ως κλινική και με υποειδικότητες που δεν έχουν όμως σχέση με το χειρουργικό κομμάτι. Άρα τα αιτήματα μας είναι δίκαια, πρέπει να υπάρχουν μόνιμες προσλήψεις, πρέπει να οργανωθεί, να φτιαχτούν τα χειρουργεία του νοσοκομείου μας εδώ πέρα, το οποίο προσφέρει πολύτιμες υπηρεσίες, και σε αυτή την κατεύθυνση είμαστε όλοι μαζί να γίνουν πράξη αυτά που πρέπει να... τα αυτονόητα δηλαδή. Όλοι λένε ότι αγαπάνε τα παιδιά, αγαπούμε τους, θέλουμε την υγεία, αλλά μέτρα δεν βλέπουμε να παίρνονται. Και πρέπει να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ο χρόνος με τον οποίο έχουμε ζητήσει και με επισκέψεις και με οτιδήποτε, να γίνουν και συναντήσεις που αρνείται η Υπουργός Υγείας, η κυρία Γκάγκα, να κάνουμε και συνάντηση, να τις εκθέσουμε το επίγον της... των ζητημάτων που μας απασχολούν, και φυσικά πιστεύουμε ότι με τις κινητοποιήσεις κάποια στιγμή θα δούμε και ποια είναι η άποψη της κυβέρνησης πάνω σε αυτά τα ζητήματα.